Οπότε το αντανακλαστικό του βήχα δεν υπάρχει. Δεν γίνεται. Έτσι. Τότε έχουμε το χαρακτηριστικό. Και... Κλείνει η ανώτερη αναπνευστική οδός, εντάξει, και δεν μπορεί να αναπνεύσει. Και αν δεν τον βοηθήσουμε, θα... Φαίνεσαι έτσι. Ωραία. Μπλε. Yes. Εμείς έχουμε τα χτυπήματα στη ράχη, που σκύψει λίγο. Yes. And το Heimlich. that, Και αυτό είναι τούτο σε μαθαίνει. Αν δεν το κάνεις καλό, δεν δουλεύει. Βάζει μέσα τούτο και εγώ θα σου το κάνω. Εγώ θα το κάνω πρώτα. Yes. Αν δεν βγαίνει, εγώ έρχομαι εδώ. Είδες, αν δεν το έκανα καλό, δεν βγαίνει. Και σου δείχνει πώς... Δείχνει εκεί που να το κάνεις έτσι, να το κάνεις έτσι. Αν το έκανα εδώ, δεν έβγαινε το σφαίρα. Οπότε πρέπει να είναι και εδώ τα έργα, έτσι. Ναι. Πολύ ωραία. Okay.